ιστορικού χαρακτήρα. Έτσι ήταν πάντα. Πάντα ήταν έτσι. Δεν το θυμάμαι το, δεν ξέρω. Άγιοι Πατέρες, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, εκλεκτοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συμπολίτες, είναι ιδιαίτερη η τιμή για μένα σήμερα που μου δίνεται η ευκαιρία να ανεβάσω στον ιστό τη σημαία του Ανδρέου Λόντου, που τόσα πολλά σημαίνει για την πόλη μας, και να μοιραστώ μαζί σας την ιερότητα της στιγμής αυτής. Η σημαία του Ανδρέα Λόντου συγκαταλέγεται στις πρώτες σημαίες του αγώνα και είναι τέτοια η σπουδαιότητά της που πιστό αντίγραφο φυλάσσεται στο Εθνικό Ιστορικό Μουσείο της Αθήνας. Ως Δήμος τιμούμε το ιερό αυτό σύμβολο εδώ και πολλά χρόνια. Το 1998 το Δημοτικό Συμβούλιο με ομόφωνη απόφασή του μετά από πρόταση της ΙΔΕΑ καθιέρωσε τη συγκεκριμένη σημαία ως ιερό σύμβολο της πόλης. Η ίδια σημαία βρίσκεται στο Δημοτικό Ιστορικό και Λογογραφικό Μουσείο του Αιγείου στην αίθουσα Ανδρέα Λόντου ως έκθεμα, ενώ αναρτάται κάθε χρόνο στις 25 Μαρτίου στον άβγειο χώρο του. Αλλά εδώ, στο χώρο του Δημαρχιακού μας Μεγάρου, αναρτάται σήμερα για πρώτη φορά, και αυτό είναι ιδιαίτερα και σημαντικό για εμάς. Εμείς, ως νέα Δημοτική Αρχή, μεριμνήσαμε από την αρχή και αποφασίσαμε να επικαιροποιήσουμε την παλιά απόφαση με την υπαρθμόν 272-2016 απόφαση του Δημοτικού μας Συμβουλίου, που καθιέρνω ως ιερό σύμβολο της πόλης τη σημαία αυτή. Σήμερα γιορτάζουμε την εθνική μας επέτειο όπως όλη η Ελλάδα. Αλλά για μας εδώ η ημέρα αυτή είναι ξεχωριστή, καθώς σχηματίζει πλέον περήφανα στο Δημαρχείο μια από τις πρώτες σημαίες Ελληνικής Επανάστασης. Και θα την ανυψώνουμε εδώ κάθε χρόνο για να μας θυμίζει την ιστορική μας ταυτότητα και ότι η πόλη μας είναι από τις πρώτες πόλεις που ελευθερώθηκαν, γεγονός που της προσδίδει ιδιαίτερη τιμή. Η ιστορική μνήμη, συλλογική και ατομική, μας υπαγορεύει να τιμούμε πάντα, όπως σήμερα, τις ιστορικές μας παρακαταθήκες, για να θυμόμαστε το μεγαλείο, το πάθος και την γενναιότητα της ελληνικής ψυχής. Χρόνια πολλά, αθάνατοι οι προγονείς μας. Πεντεφέ που είναι πεντεφέ που είναι.